Κυριανού, καλή σας ημέρα. Καλή σας ημέρα. Λοιπόν, βρέθηκε αυτό το αγκείο. Είμαστε στα χνάρια ενός δικτύου αρχαιοκαπηλείας ή είναι μια μεμονωμένη περίπτωση? Αυτό είναι κάτι που δεν διερευνάται. Φαίνεται όμως προς το παρόν να είναι για μια περίπτωση μεμονωμένη, για την οποία είχαμε κάποιες πληροφορίες όπως έχει ήδη λεχθεί. Βρέθηκαν και άλλα αρχαία αντικείμενα στην κατοχή του υπόπτου? Πείτε μας, είναι ένα πρόσωπο, είναι Ελληνοκύπριος, τι είναι? Το αντικείμενο έχει εντοπιστεί μετά από πληροφορία. Οι συνθήκες κάτω από τις οποίες βρέθηκε, εντάξει, δεν είναι στο παροστάδιο προς ανακοίνωση. Είναι μετά από κάποιες συνθήκες, έχουν προηγηθεί όπως γνωρίζετε κάποιες έρευνες σε υποστατικά. Έχουν γίνει εντατικές έρευνες εξετάσεις και εμπισταμένες με σκοπό τον εντοπισμό του συγκεκριμένου αρχείου, του συγκεκριμένου αγκείου, με συγχωρείτε, καθότι πρόκειται για ανεκτίμητης αξίας, να πούμε. Μετά τις προσπάθειες και την επιμονή της αστυνομίας έχει εντοπιστεί, θεωρείται μια επιτυχία της αστυνομίας. Κύριε Στυλιανού, αν μπορείτε να μας βοηθήσετε λίγο, είπατε εντοπίστηκε σε ένα υποστατικό, ήταν σπίτι, ήταν κάποια αποθήκη, σε ποιον ανήκει αυτό? Είναι ένας ο ύποπτος, είναι περισσότεροι? Πείτε μας λίγο λόγια για την ταυτότητα του ύποπτου. Δεν έχω αναφέρει ότι έχει σε υποστατικό. Ωραία, κατά... Έχει εντοπιστεί. Οι συνθήκες καλύτερα δεν είναι σωστό αυτή τη στιγμή. Ωραία, άρα δεν μπορούμε να πούμε πού το βρήκαμε. Μπορούμε να πούμε πώς είναι ύποπτοι, αν είναι ένας. Λίγα λόγια για αυτούς. Είναι Ελληνοκύπριος, είναι ξένος? Νομίζω στο παροστάδιο ίσως να κάνουμε κάποια μια στην όλη υποθέση. Το σημαντικό είναι ότι έχει εντοπιστεί. Η επιτυχία έχει παραδοθεί τώρα στο τμήμα αρχαιοτήτων. Θα γίνουν οι ενέργειες, οι διαδικασίες για να παραδοθεί στις επιτυχιακές αρχές.